Η ιστορία της Αττικής Οδού, η διαχείριση του δρόμου της Αττικής Οδού με ευθύνη της εταιρείας κατέρευσε από την πρώτη στιγμή. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν είναι μέρα σήμερα για να κάνουμε πινκ-πονγκ ευθυνών, ούτε είναι μέρα για να λέμε έφταιξε τόσο ένας, τόσο άλλος. Είναι μέρα που πρέπει να συνεχίσουμε την προσπάθεια να απεγκλωβίσουμε τους ανθρώπους. Mm-hmm. Ξέρετε ότι αυτή η κυβέρνηση δεν έχει καμιά δυσκολία να αναλαμβάνει τις ευθύνες της και θα το κάνει. Αλλά και οι ευθύνες άλλων που είχαν εγγυηθεί ότι οι δρόμοι θα μένουν ανοιχτοί και αυτό δεν έγινε. Και αυτές θα αποδοθούν και να είναι σίγουροι. Για εσάς είναι βασικά υπεύθυνη η Αττική Οδός, γιατί η Αττική Οδός, όπως λέμε, μας έλεγε πριν ο καθηγητής Λέκας, υπάρχει σχεδιασμός διαφυγής από την Αττική Οδό και δεν λειτουργήσε τίποτα. Άρα λέτε ένας υπεύθυνος είναι η Αττική Οδός, το Διοικητικό Συμβούλιο δεν ξέρουμε ποιοι, θα το δούμε αυτό. Εκεί μπορεί να έχουμε και αγωγές, κύριε εκπρόσωπε. Ό,τι πρέπει να γίνει για τις κυρώσεις που πρέπει να αποδοθούν. Για τον κόσμο που ταλαιπωρήθηκε και του οφείλουμε και ηθικώς να αποδοθούν αυτές οι ευθύνες. Mm-hmm. Αλλά και να αποζημιωθεί, θα σας έλεγα εγώ, να είστε σίγουρος ότι η προσπάθεια αυτή θα γίνει και θα γίνει με όλους τους τρόπους και τραγικά. Άρα λέτε πρέπει να αποδοθούν και ευθύνες και κυρώσεις, κύριε οικονόμου. Όμως, βεβαίως, και ευθύνες και κυρώσεις. Κοιτάξτε, υπήρχαν χιλιάδες κόσμος που ήταν για ώρες εγκλωβισμένοι μέσα στα αυτοκίνητά τους. Σε αυτόν τον κόσμο οφείλουμε καταρχήν τη συγγνώμη μας όλοι ως οργανωμένο κράτος, χωρίς αμφιβολία. Δεν μπορεί να γίνονται αυτά τα πράγματα. Και δεύτερον, πέραν από τις εξηγήσεις και όχι τις δικαιολογίες και την απόδοση των ευθυνών, που δεν είναι σήμερα ζήτημα της ημέρας αυτό, η προτεραιότητά μας είναι να φτάσουν με ασφάλεια στα σπίτια τους. Mm-hmm. Αυτή είναι η προτεραιότητα τώρα αφενός και αφετέρου η αποκατάσταση του ρεύματος, όπου και εκεί δοκιμάζονται χιλιάδες νοικοκυριά. Αυτό πότε θα γίνει, τι σας λένε από το ΔΔΕ? Ακούστε, η δυσκολία είναι στην πρόσβαση των συνεργείων του ΔΔΕ στα συγκεκριμένα σημεία. Και με το φως της ημέρας, όπως και όλη τη νύχτα, και με το φως της ημέρας πολλαπλασιάζονται. Θα γίνει μέσα στη μέρα η αποκατάσταση. Τι σας είπανε? Η πληροφόρηση και η αίσθηση που υπάρχει είναι ότι σταδιακά θα αρχίσουν να αποκαθίστανται.